Happy birthday to you. Happy birthday, dear mama. Happy birthday to you. Okay, blow the candle. Τσα-τσα-τσα. Η Αναστασία, ποιος έχει γενέθλια? Εσύ. Κάποιος γιορτάζει που να ξέρω, λέει το τραγούδι. Μαμά τη λένε την Αναστασία, ρε μάνα. Ωραία, γιατί δεν μου είπατε τίποτα από νηρούλιδες? Να φορέσετε τα καλά μου ρούχα, να στολιστώ. Δεν μου είπατε τίποτα. Εντάξει, με τις εργασίες. Ωραίο κι αυτό. 73. 73, εδώ. Okay, wait a minute. Κόψε κάτι, Bring κόψε it there, κάτι. George. Bring it there on the Στα table. 70 έχω σταματήσει εγώ. Να μην προχωρήσω άλλο. Κατάλαβες. Θέλω να σταματήσει πιο πριν. Δεν το φαντάστηκα. Stavros, τι κάνεις? Γιατί δεν μου το είπατε, βρε να. Καλά. Να φορέσω το κουστάρι μου το καλό. Θα σβήσεις τα κεράκια. Κοίτα γιαγιά, έχει γενέθλια. Η δυστυχία που είναι. Να σβήσεις τα κεράκια. Βασίλης, εγώ. Τώρα είναι έτοιμη. Πατάς το κόκκινο μόνο. Έτοιμη. Α, τραβάει. Τραβάει το. Wait, where's my camera? I need my camera. Έλα μαμά, σβήσε, κάνε μια ευχή. Ούτε καν το φαντάστηκα. You put in your Να κάνω μια ευχή. Να είσαστε όλοι καλά. Μην τη λες. Μέσα σου. Από μέσα μου. Έλα, σβήστε. Okay, George, turn it on again because 70 χρόνια να σου ζήσει. Να σου Θα ζήσει. κόψει γιαγιά να μας δώσει σώπα. Δεν μπορεί να κάνεις μία. Θέλει να φάει τούρτα Σταύρος. Μπορεί να κόψει μια τούρτα για μένα. λέει. Κάτω το κόκκινο στο πάνω. τώρα του είπα αυτό. Της είπες χρόνια πολλά. Φιλάκι. Ένα μα, ένα μα. Ένα φυλάκι. Δεν ξέρω. Αγάπη μου. Αυτό. Έλα, Νίκο, το βρήκες.